Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Παρασκευή 12 Μαΐου το 2023. Βρισκόμαστε μόλις 2-24 ώρα πριν τις εκλογές στην Τουρκία, δηλαδή τέτοια ώρα μετά από 2 μέρες ήδη θα έχουν αρχίσει να ανακοινώνονται τα αποτελέσματα στην Τουρκία. Θεωρώ ότι είναι μια εξαιρετικά σοβαρή εκλογική αναμέτρηση, σημαντική, εξαιρετικά σημαντική για τα εθνικά μας συμφέροντα. Ίσως, και ελπίζω να μην παρεξηγηθώ και θα το δείτε στο τέλος, έχω γράψει κάτι, ίσως να είναι πιο σημαντική η εκλογική αναμέτρηση στην Τουρκία από αυτή στην Ελλάδα. Γιατί από αυτήν την εκλογική αναμέτρηση στην Τουρκία εξαρτάται η τύχη όλων των χωρών γύρω από την Τουρκία και ιδιαίτερα της Κύπρου και της Ελλάδας για ολόκληρο τον 21ο αιώνα. Θα δούμε γιατί. Αν και λέγονται διάφορα για την αντεπίθεση, ο Πριγκόζιν, ο επικεφαλής της Βάγνερ, δηλώνει ότι κατά την άποψή του, αλλά και σύμφωνα με αυτά που βλέπει στο πεδίο, ότι η αντεπίθεση των Ουκρανών έχει αρχίσει. Δεν θα έχει τη μορφή δηλαδή της αντεπίθεσης σε όλα τα μέτωπα, στο συγκεκριμένο μέτωπο που έχει ξεκινήσει. Και δεν μιλάμε μόνο στον Μπαχμούτ, ξεκίνησαν από το Σολεντάρ. Για να πάρουν τον Μπαχμούτ οι Ρώσοι, πρώτα ξεκίνησαν από το Σολεντάρ που βρίσκεται βόρεια. Είναι ένα μέτωπο περίπου 90 χιλιόμετρων. Σε αυτό το μέτωπο έχουν αρχίσει οι επιθέσεις και είναι και σφοδρές επιθέσεις. Να δούμε λίγο κάποια στοιχεία και στη συνέχεια έχω μαζέψει και άλλα πράγματα για την περιοχή. Σύμφωνα με το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, εκεί στο Σολεντάρ έδρασαν περίπου 1.000 Ουκρανοί στρατιώτες και 40 άρματα, δηλαδή μια επιρραχή αρμάτων. Πιθανόν να ήταν μια μηχανοκίνητη ταξιαρχία. Οι ρωσικές δυνάμεις απέτρεψαν 26 επιθέσεις των Ουκρανών, λέει, σε όλη τη γραμμή επαφής. Διαβάζω τι λέει το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας. Μήκους 95 χιλιόμετρων στην κατεύθυνση του Σολεντάρ. Οι μονάδες των ενόπλων δυνάμεων της Ουκρανίας εξαπέλυσαν 26 επιθέσεις, στις οποίες συμμετείχαν πάνω από 1.000 στρατιώτες με 40 άρματα μάχης, καθώς και στρατιωτικός ειδικός εξοπλισμός. Όλες οι επιθέσεις των μονάδων των ενόπλων δυνάμεων της Ουκρανίας αναχαιτίστηκαν, αποκρούστηκαν. Δεν τους επιτρέπουμε να διασπάσουν την αμυντική γραμμή των ρωσικών δυνάμεων, ανέφερε ο εκπρόσωπος του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας Ιγκόρ Κονασένκοφ. Επιπλέον, ο Κονασένκοφ υποστήριξε ότι περίπου 900 Ουκρανοί στρατιώτες σκοτώθηκαν ή τραυματίστηκαν μέσα σε μια μέρα σε συγκρούσεις σε όλη την περιφέρεια του Ντονέτσκ. Παράλληλα, ανέφερε ότι πάνω από 30 αντιθωρακισμένα οχήματα και 2 πυροβόλα των 155 χιλιοστών και ένα άλλο των 152 χιλιοστών καταστράφηκαν από τις ρωσικές μονάδες. Επίσης, το Κράσνο Λιμάνσκ, λέει, εξουδετέρωσαν 75 Ουκρανούς στρατιώτες. Πάντως, αυτά για το Σολεντάρ που είναι σημαντικό, λένε οι Ρώσοι, τους απέκρουσαν. Δεν συνέβη το ίδιο και στον Μπαχμούτ και για τον Μπαχμούτ δεν διάβασα κάποια ανακοίνωση. Πάντως, πήρα τις δηλώσεις διαφόρων και του Πριγκόζιν, αλλά πήρα και από ρωσικούς λογαριασμούς και είδα ότι αρκετές ταξιαρχίες υποχώρησαν από τα μέτωπα εκατέρωθεν του Μπαχμούτ. Και γι' αυτό τους κατηγόρησε ο Πριγκόζιν ότι οι εδάφη τα οποία η Βάγνερ τα κατέλαβε με αίμα, τα εγκατέλειψαν εν μια νυχτή. Συγκεκριμένα, υποχώρησαν από τις θέσεις τους η 72η ταξιαρχία του Ρωσικού στρατού, η 4η μηχανοκίνητη ταξιαρχία, το 374 μηχανοκίνητο τάγμα και το 1ο μηχανοκίνητο σύνταγμα. Ιδιαίτερα το 1ο μηχανοκίνητο σύνταγμα ήταν αυτό το οποίο ήλεγχε το δρόμο μεταξύ Μπαχμούτ και Κράσνο Γιάρσκ, εκεί στο Μπαχμούτ και της άλλης πόλης, θα τη θυμηθώ και θα σας την πω, και στην περιοχή του Χρώμοβο. Εκεί λοιπόν αποχώρησαν και ξαναέχει επικοινωνία πλέον τον Μπαχμούτ με το Κράσνο, τέλος πάντων μια πόλη που μου διαφεύγει τώρα. Επίσης ο Πριγκόζιν είπε ότι παρότι δεν έχει πάρει όλα τα πυρομαχικά που χρειάζεται και το έχουν υποσχεθεί,
ότι με τις εφεδρείες της Βάγνερ έχει ανακαταλάβει ορισμένες από τις περιοχές που εγκατήψαν οι ταξιέρχειες του τακτικού και τα συντάγματα και τα τάγματα του ρωσικού στρατού. Ο Ουκρανός ειδικός στρατιωτικός αναλυτής ο Αλεξάνδρ Μουσχένκο δήλωσε ότι είναι δύσκολο να ανακαταληφθούν όλα τα εδάφη που έχει καταλάβει ο ρωσικός στρατός από τις ουκρανικές δυνάμεις, ότι ο πόλεμος είναι δύσκολο να τελειώσει, γιατί σήμερα είχαμε δηλώσεις από Ουκρανούς επισήμους ότι μέχρι το χειμώνα του 23 προς 24 θα έχει τελειώσει ο πόλεμος. Ο ίδιος είπε ότι ο πόλεμος θα συνεχιστεί και το 2024 και είχαμε δηλώσεις από Ουκρανούς αξιωματούχους πάλι που είπαν ότι ο πόλεμος μέχρι τις εκλογές τις αμερικανικές, που είναι τον Οκτώβρη του χρόνου του 2024, θα έχει τελειώσει. Εν πάση περιπτώσει, είχαμε δήλωση του Μπορέλ, ο οποίος ομολόγησε ότι αν η Ευρωπαϊκή Ένωση σταματήσει να στηρίζει την Ουκρανία θα καταρρεύσει μέσα σε μερικές εβδομάδες, όμως τόνισε ότι εμείς δεν θα κουραστούμε να τη στηρίζουμε για όσο χρειαστεί. Επίσης, είχαμε δήλωση από πλευράς Ηνωμένων Πολιτειών που λένε ότι ακόμα και αν έχουμε πτώχευση στις Ηνωμένες Πολιτείες, με τα κονδύλια που είναι εγγεγραμμένα στον προϋπολογισμό θα συνεχίζουν να στηρίζουν την Ουκρανία για όλο το 2023, γιατί υπήρχαν φόβοι ότι αν τελικώς πάει σε πτώχευση η Αμερική θα σταματήσει να στηρίζει την Ουκρανία. Έχουμε σκληρές μάχες και στην Αυδίιβκα. Εκεί είδα ένα βίντεο από το 111 Σύνταγμα του Ρωσικού στρατού. Έχουν κάποιες μικρές επιτυχίες. Συνεχίζονται οι διεργασίες για την ένταξη της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ. Ο διοικητής της Λιθουανίας, ο Γκιτανάς Ναουσέντα, ο οποίος θα φιλοξενήσει σε 1,5 μήνα περίπου τη Σύνοδο Κορυφής του ΝΑΤΟ, είπε ότι θα τεθεί στη Σύνοδο Κορυφής του ΝΑΤΟ το θέμα της ένταξης της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ. Να θυμίσουμε ότι αυτό είναι η Ρωσία επικαλείται ως έναν από τους βασικούς λόγους που έκανε τον πόλεμο, αυτή την πορεία της Ουκρανίας προς το ΝΑΤΟ. Είπε ότι δεν πρόκειται να την δεχτεί ποτέ. Αυτά έχουμε για τον πόλεμο. Υπήρχαν και σοβαρές αντιδράσεις και διαμαρτυρίες, γιατί σε αυτόν τον διαγωνισμό με τα τραγούδια της Eurovision ήταν να απευθυνθεί στον κόσμο μέσω τηλεδιάσκεψης με βίντεο ή με τηλεδιάσκεψη ζωντανά ο Ζελένσκι. Τελικά η Επιτροπή Οργανωτική τον έκοψε, είχαμε διαμαρτυρίες. Εδώ έχουμε ένα φαινόμενο. Ο μισθοφορικός στρατός της Βάγνερ, προσέξτε, δεν είμαστε στο πεδίο της μάχης για να ξέρουμε τι ακριβώς γίνεται, με βάση αυτά που διαβάζουμε από ανοιχτές πηγές. Επαναλαμβάνω, με βάση αυτά που διαβάζουμε από τις ανοιχτές πηγές, φαίνεται ότι η Βάγνερ είναι πιο αξιόμαχη στο πεδίο των μαχών, ιδιαίτερα σε αγώνα εντός κατοικημένων τόπων, που είναι ένας ειδικός αγώνας. Φαίνεται ότι είναι πιο αποτελεσματικός αυτός ο στρατός από τον τακτικό στρατό. Και δεν είναι ο μόνος πόλεμος που συμμετείχε, σήμερα διάβασα και στον πόλεμο στο Μαλί, και αυτό σχετίζεται με το ψήφισμα της Γαλλικής Γερουσίας που ζητούν από την Ευρωπαϊκή Ένωση να τη χαρακτηρίσει τρομοκρατική οργάνωση. Λένε ότι όταν πήγαμε εμείς στο Μαλί, οι Γάλλοι, η λεγεώνα των ξένων ήταν αυτή που βασάνιζε τους ανθρώπους, πίεζε κτλ. Ότι εμείς πήγαμε εκεί και σώσαμε τους ανθρώπους. Φαίνεται λοιπόν ότι αυτές οι επιτυχίες της Βάγνερ δεν ούτε υπέρ ούτε κατά τίποτα, δεν βάζουν μόνο τα γεγονότα ότι έχουν δημιουργήσει ένα πρόβλημα στη Δύση. Ότι ίσως θεωρούν οι χώρες της Δύσης ότι σε ορισμένες χώρες της Αφρικής αντιστρατεύονται τα συμφέροντα στα τμήματα της Βάγνερ, η Ρωσία δηλαδή δια των τμήματων της Βάγνερ. Επίσης και στα πεδία των μαχών στην Ουκρανία ίσως να τους χαλάνε τους λογαριασμούς, και βλέπουμε μια
σειρά να βάζουν στο στόχο στο Twitter να την χαρακτηρίσουν τρομοκρατική οργάνωση. Ξέρετε, είναι το γνωστό κόλπο ότι δεν μας αρέσει και η ΟΚΑ για τους Άγγλους ήταν τρομοκρατική οργάνωση. Το Εργατικό Κόμμα του Κουρδιστάν, οι Κούρδοι που παλεύουν για τα βασικά τους δικαιώματα. Δεν έχουν δικαίωμα να λένε ότι είναι Κούρδοι, δεν έχουν δικαίωμα στη μητρική τους γλώσσα. 40 εκατομμύρια άνθρωποι, τουλάχιστον στην Τουρκία που είναι 20, και αυτούς τους τρομοκράτες τους λένε. Εν πάση περιπτώσει, τώρα λένε να χαρακτηρίσουν τρομοκρατική οργάνωση η Αγγλία, η Γαλλία. Η Γαλλία ζητάει από την Ευρωπαϊκή Ένωση και τώρα είδα ο Πρωθυπουργός της Σουηδίας, που είναι προεδρεύουσα, αναλαμβάνει την Προεδρία, λέει θα ζητήσει από την Ευρωπαϊκή Ένωση να χαρακτηρίσουν τη Βάγνερ τρομοκρατική οργάνωση. Είχαμε μια εξέλιξη στο πεδίο των μαχών. Οι Ρώσοι ερευνούν, έγινε μια έκρηξη, τουλάχιστον μια έκρηξη στο Λουγκάνσκ και καίγεται ένα εργοστάσιο, είδα ένα βίντεο, ένα εργοστάσιο παραγωγής ηλεκτρονικών συστημάτων. Και μια μεγάλη φωτιά, μεγάλο εργοστάσιο, και εξετάζουν εάν το πλήγμα έγινε με τα Shadow Storm, με αυτούς τους γαλλικούς πυράβλους, τους αγγλικούς πυράβλους Cruise. Πάντως είχαμε δήλωση από το Υπουργείο Εξωτερικών της Ρωσίας για αυτούς τους πυράβλους. Το Υπουργείο Άμυνας της Βρετανίας είπε ότι τους παρέδωσε. Ορισμένοι ρωτάνε, μα αφού αυτοί εκτοξεύονται κυρίως από αεροπλάνα, γιατί τι να τους κάνουν οι Ουκρανοί. Ακούστε, τώρα εμείς δεν θα επισερχόμαστε σε τέτοια. Ανακοινώσεις επίσημες διαβάζουμε και στο πεδίο βλέπουμε. Εδώ πιθανόν να βρήκαν τρόπους να τους εκτοξεύουν. Δεν ξέρω, μπορεί να τους βάλουν στα MiG τα 29 που έχουν, να κάνουν μια τροποποίηση για να τους φορτώνουν. Πάντως είχα διαβάσει ότι κάνουν κάποιες τροποποίησεις για να παίρνουν δυτικούς πυράβλους, είτε αέρος εδάφους είτε αέρος αέρος, στα MiG 29. Το Υπουργείο Εξωτερικών λοιπόν της Ρωσίας είπε ότι είναι μία κίνηση που αυξάνει την ένταση και η Ρωσία επιφυλάσσεται να απαντήσει λόγος. Το αναλόγως τι θα είναι δεν ξέρω. Είδα επίσης σήμερα μια φωτογραφία από ένα τουρκικής κατασκευής Bayraktar της Ουκρανικής πολεμικής αεροπορίας που κατέπεσε, το κατέρριψαν οι Ρώσοι. Ένα ρωσικό ελικόπτερο Mi-28 κατέπεσε στην Κριμαία, σκοτώθηκαν και οι δύο οι χειριστές. Είναι επίσημη ανακοίνωση του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας. Επίσης έχουμε μία εξέλιξη η οποία θα πρέπει να την συναξιολογήσουμε με τη χθεσινή απόφαση της Πολωνίας να μετονομάσει το Καλίνιγκραντ στην πολωνική εκφορά του Κρόνισμπεργκ, που ήταν η αρχική ονομασία αυτής της πόλης όταν την ίδρυσαν οι Τεύτονες το 1200 ως πρωτεύουσα της Πρωσίας, και η Λιθουανία τώρα την άλλαξε και έβαλε μια αντίστοιχη προφορά δικιά της. Πάντως λέει για μας δεν είναι καλή αυτό. Γιατί έχει μεγάλη σημασία αυτό το γεγονός, αυτές οι εξελίξεις? Καταρχάς θα ήταν, πιστεύω, περίπου αφελές να πιστέψουμε, να θεωρήσουμε ότι αυτές οι χώρες κινούνται μόνες τους. Εδώ υπάρχει ένα ευρύτερο σχέδιο αμφισβήτησης των αποτελεσμάτων που γεννήθηκαν από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Δηλαδή στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο αυτό το έδαφος, καταρχάς λέμε ότι είναι προσικό, γερμανικό. Γερμανοί κατοικούσαν. Εάν κάποιος δικαιούται σε εισαγωγικά να το αμφισβητήσει, αυτή είναι η Γερμανία. Τώρα το αμφισβητεί η Πολωνία και η Λιθουανία, γιατί βρίσκεται μεταξύ των δύο αυτών χωρών ένας θύλακας. Πιθανόν κάποιοι θέλουν να αναθεωρήσουν τα αποτελέσματα του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, μόνο που δεν ξέρω αν θα είναι ευχαριστημένη η Ουκρανία γι' αυτό. Γιατί αν αναθεωρήσουν, αρκετά εδάφη της Ουκρανίας θα πρέπει να επιστρέψουν είτε στην Ουγγαρία, είτε στη Ρουμανία, είτε στη Μολδαβία, διότι προστέθηκαν στο έδαφος της Ουκρανίας από τους Σοβιετικούς, από τους Ρώσους δηλαδή, μετά το 1945. Εν πάση περιπτώσει, είναι μια αναθεωρητική πολιτική, αλλά σε αυτή τη φάση δεν θα δείτε να κατηγορεί κανένας για αναθεωρητική πολιτική, επειδή είναι δικιά μας.
Λοιπόν, πάμε. Η Μπέρμποκ έκανε δήλωση, Υπουργός Εξωτερικών της Γερμανίας, έκανε δήλωση και είπε: οι τρίτες χώρες που δίνουν όπλα στη Ρωσία θα θεωρηθούν ως εμπλεκόμενες χώρες στον πόλεμο. Ειλικρινά, μερικές φορές, εντάξει, και στην Ελλάδα συμβαίνει αυτό, αλλά και σε διεθνές επίπεδο να συμβαίνει. Δηλαδή, συγγνώμη, με την ίδια λογική δεν είναι εμπλεκόμενες στον πόλεμο όλες οι χώρες που δίνουν όπλα στην Ουκρανία? Κάθε χώρα έχει την άποψή της. Κάποιοι λένε δίνω εγώ στην Ουκρανία, κάποιοι λένε δίνω στη Ρωσία. Τι διαφορά έχει το ένα από το άλλο? Άρα είναι εμπλεκόμενη και η Γερμανία στον πόλεμο. Δεν μπορώ να καταλάβω. Ρωτάνε κανένα διπλωμάτη όταν κάνουν αυτές τις δηλώσεις? Τώρα, ένα αγγλικό αναγνωριστικό αεροσκάφος είδα σήμερα πετούσε στον Εύξηνο Πόντο. Και θυμηθείτε τι είπαμε για το σχέδιο το αγγλοσαξονικό να ανακτήσει η Ουκρανία την Κριμαία, την Χερσόνησο της Ταυρίδας, για να περιοριστεί η πρόσβαση της Ρωσίας στον Εύξηνο Πόντο. Κρατήστε το αυτό, γιατί ο Γάλλος διοικητής, ο Άγγλος διοικητής, για τον οποίο σας ανέφερα χθες, είπε ότι η ανάκτηση ότι η κύρια προσπάθεια μιας αντεπίθεσης πρέπει να είναι Ζαπορίζια, Μελιτόπολη, Κριμαία, και η ανάκτηση πρέπει να είναι ο τελικός στόχος της αντεπίθεσης. Είδα σήμερα και το αεροπλάνο εκεί και σας θυμίζω ότι 2,5 χρόνια πριν, όταν γινόταν μια ανατοϊκή άσκηση στον Εύξηνο Πόντο, μια αγγλική φρεγάτα και μια ολλανδική φρεγάτα αγνόησαν τα χωρικά ύδατα της Κριμαίας ότι είναι ρωσικά, τα θεώρησαν ως ουκρανικά, πέρασαν από εκεί. Είχαμε ένα επεισόδιο, δηλαδή ένα αεροπλάνο ηλεκτρονικού έσβησε τα υλικά των πλοίων αυτών, παρενόχλησε η ρωσική πολεμική αεροπορία, αλλά πριν την εισβολή της Ρωσίας η αμφισβήτηση της Κριμαίας έγινε με έμπρακτο τρόπο, με τον τρόπο που σας είπα. Επίσης, στην ίδια λογική θα πρέπει να εντάξουμε και την απόφαση της Ευρωπαϊκής Ένωσης να ποντίσει καλώδιο υποθαλάσσιο στα νερά του Ευξήνου Πόντου, που θα περνάει από τις ακτές της Ρουμανίας και θα πηγαίνει στην Γεωργία, για να απεξαρτηθεί η Γεωργία από το ίντερνετ που παρέχεται μέσω Ρωσίας. Και αυτό εντάξτε το στο ευρύτερο σχεδιασμό που σας είπα, του αποκλεισμού ή του περιορισμού της πρόσβασης και της επιρροής που ασκεί η Ρωσία στην περιοχή του Ευξήνου Πόντου. Αυτά λοιπόν έχουμε και για την Ρωσία. Απλά να πούμε ότι ετοιμάζεται 11ο πακέτο κυρώσεων στη Ρωσία από την Ευρωπαϊκή Ένωση, με το οποίο όλα τα πλοία που μεταφέρουν ρωσικό πετρέλαιο θα απαγορεύεται να εισέρχονται σε ευρωπαϊκά λιμάνια. Αυτό ενδιαφέρει την Ελλάδα, εννοώ τους Έλληνες πλειοκτήτες, που μπορεί να μην έχουν ελληνική σημαία, να έχουν σημαία για δικούς τους λόγους, αλλά εάν κουβαλούν ρωσικό πετρέλαιο δεν θα μπορούν πλέον να προσεγγίσουν ευρωπαϊκά λιμάνια. Επίσης, είναι σε εξέλιξη ένα διπλωματικό μπραντεφέρ μεταξύ των ΗΠΑ και της Νότιας Αφρικής. Ο πρέσβης των ΗΠΑ στην Πρετόρια κατηγόρησε την Νότια Αφρική ότι δίνει όπλα στην Ρωσία. Το απέρριψε ο πρόεδρος, σήμερα έκανε δήλωση ο πρόεδρος της Νοτιοαφρικής, και είχαμε και αρκετά δημοσιεύματα στο νοτιοαφρικανικό τύπο που απορρίπτουν μία τέτοια, λέει, φέρτε μας στοιχεία. Διάβασα σήμερα ότι μετά τα 5,3 δισεκατομμύρια δολάρια παγωμένα ρωσικά περιουσιακά στοιχεία, 5,3 δισεκατομμύρια δολάρια, απόφαση του Υπουργείου Οικονομικών Νομίζου της Αμερικής να δοθούν στην Ουκρανία για την ανοικοδόμηση της χώρας. Μετά την ανακοίνωση, τη δήλωση του εκπροσώπου του Υπουργείου Οικονομικών της Ελβετίας, που λέει ότι τα παγωμένα ρωσικά κεφάλαια μπορούν να δοθούν στην Ουκρανία για την ανοικοδόμηση, σήμερα αποφάσισε και το Βασίλειο του Βελγίου να δώσει 92 εκατομμύρια ευρώ από τα παγωμένα ρωσικά κεφάλαια στην Ουκρανία για την ανοικοδόμηση της Ουκρανίας. Για να δούμε λοιπόν τι λένε για το θέμα οι Ρώσοι.
σαφή προειδοποίηση στη Δύση να μην προχωρήσει στην καταπάτηση ρωσικών περιουσιακών στοιχείων στο εξωτερικό αποστέλει η Ρωσία, η οποία παράλληλα και με αφορμή τις δυτικές κυρώσεις προειδοποιεί τους δυτικούς πολίτες ότι αυτοί είναι που θα πληρώσουν τις λάθος επιλογές των ηγετών τους. Σε δηλώσεις του και σχολιάζοντας τις δηλώσεις του Ευρωπαίου Επιτρόπου Κρίστιαν Βίγκαναντ, ο οποίος υποστήριξε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση μπορεί να χρησιμοποιήσει για την Ουκρανία τα έσοδα από την επανεπένδυση των παγωμένων περιουσιακών στοιχείων της Κεντρικής Τράπεζας της Ρωσίας ύψους περίπου 300 δισεκατομμυρίων ευρώ, ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου Δημήτρη Πεσκόφ είπε ότι η Ρωσία θα προστατεύσει όσο μπορεί τα συμφέροντά της σε περίπτωση παράνομης χρήσης ρωσικών περιουσιακών στοιχείων στο εξωτερικό, αναφέροντας ότι είναι απολύτως απαράδεκτη οποιαδήποτε καταπάτησή τους. Η καταπάτηση του δικαιώματος στην ιδιοκτησία, ιδιωτική, κρατική ή εταιρική, είναι απολύτως απαράδεκτη. Πρέπει να δούμε τι θα πούν ως δικαιολογία. Και το γεγονός ότι η Ρωσία θα προστατεύσει τα συμφέροντά της στο μέτρο του δυνατού δεν πρέπει να προκαλεί αμφιβολίες σε κανέναν, υποστήριξε ο Πεσκόφ, χωρίς ωστόσο να επισέλθει σε περισσότερες λεπτομέρειες, δηλαδή πώς θα υποστηρίξει τα συμφέροντά της. Υπενθυμίζεται ότι ο Γενικός Εισαγγελέας των ΗΠΑ, Μέρικ Γκάρλαντ, ενέκρινε τη μεταφορά κατασχεμένων ρωσικών περιουσιακών στοιχείων του Ρώσου επιχειρηματία, δισεκατομμυριούχου και ιδρυτή του τηλεοπτικού καναλιού Τσάργκαρτ, Κωνσταντίν Μαλοφέγεφ, κατηγορείται από τη ΣΥΠΑ για παραβίαση των κυρώσεων κατά της Ρωσίας γιατί παρήχε χρηματοδότηση σε Ρώσους που προωθούσαν την αυτονομία της Κριμαίας για χρήση στην Ουκρανία. Τα λεφτά του Μαλοφέγεφ στην Ουκρανία. Τέτοιες αποφάσεις θα τους γυρίσουν μπούμεραγκ. Δεν είναι τίποτα άλλο από την παραβίαση του ιερού δικαιώματος της ΣΥΠΑ για την ιδιοκτησία. Είναι μια κίνηση που υπονομεύει την αξιοπιστία τους, υποστήριξε ο Πεσκόφ, ο οποίος ανέφερε ότι αυτές οι ενέργειες δεν θα μείνουν χωρίς απάντηση. Ο Πεσκόφ προειδοποίησε και τους πολίτες της Δύσης ότι θα πληρώσουν τις λάθος επιλογές των ηγετών τους, αναφέροντας ότι ολοένα και περισσότεροι δυτικοί αναλυτές συνειδητοποιούν ότι οι κυρώσεις σε βάρος της Ρωσίας κάθε άλλο παρά αποτελεσματικές είναι. Αυτό τι σχέση έχει τώρα? Άμα σας πάρουν τα λεφτά, πώς θα τα πάρετε πίσω? Αυτό είναι το θέμα. Όλο και περισσότεροι αναλυτές στη Δύση αρχίζουν να εξετάζουν πιο λεπτομερώς το θέμα της αποτελεσματικότητας της πολιτικής της συλλογικής Δύσης, κυρίως το ζήτημα των κυρώσεων κατά της Ρωσίας. Θα θέλαμε οι πολίτες της Δύσης να γνωρίζουν ότι θα υποστούν τις συνέπειες της λανθασμένης και αναποτελεσματικής πολιτικής των ηγετών τους, είπε ο Πεσκόφ. Εγώ δεν ξέρω, αν φύγουν τα λεφτά, μετά είναι τρεχαγύρευοι, πιστεύω. Συνεχίζονται οι συγκρούσεις, νομίζω, διότι χάνεις και το λογαριασμό. Είναι 800 οι ρουκέτες που έχουν εκτοξευθεί από τη λωρίδα της Γάζας στο Ισραήλ και από ό,τι διάβασα, από ένα ρωσικό λογαριασμό, δεν το υιοθετούμε, ότι μόνο το 1 τρίτο, περίπου το 1 τρίτο, ίσως και λιγότερο, έχει καταρρευθεί. Δηλαδή, και λέει κάποιος δημοσιογράφος Ισραηλινός ότι νέου τύπου ρουκέτες και πύραυλοι εκτοξεύονται από τη Γάζα και γι' αυτό είναι αναποτελεσματικό το Iron Dome, αυτός ο σιδερούς θόλος. Για ζημιές είδα μερικές φωτογραφίες. Πάντως είχαμε δηλώσεις του Νασράλα, το ηγέτη της Χεσμολάχ, ο οποίος είπε αν κτυπηθούν θέσεις, στόχοι παλαιστινιακοί στο νότιο Λίβανο, έχει εκεί είπαμε στρατόπεδο Παλαιστινίων προσφύγων, εάν χτυπηθούν από το Ισραήλ, τότε θα απαντήσει η Χεσμολάχ. Πάντως μου προκαλεί εντύπωση γιατί ο Νασράλα είπε ότι η αντίσταση στη Γάζα νίκησε το Ισραήλ. Κάτι συμβαίνει εκεί, κάτι γίνεται με την αποτελεσματικότητα του αντιπυραυλικού συστήματος αυτού του θόλου. Δεν ξέρω αν έχει κάποιος κάποια... Προσπαθούμε να βρούμε άκρη, γιατί εδώ υπάρχει και μυστικότητα. Πάντως, να σημειώσουμε ότι στο κανάλι μας μπορείτε να βρείτε τις προηγούμενες μέρες. Είχαμε ένα σχετικό βίντεο με την αποτελεσματικότητα ή την αναποτελεσματικότητα του Iron Dome. Μπορείτε να το δείτε.
Ένα πολύ ενδιαφέρον ζήτημα εγείρεται στο Ισραήλ. Όπως διαβάζουμε, εσωτερικές έρευνες στην Ισραηλινή πολεμική αεροπορία αποκάλυψαν ότι υπήρξε δυσλειτουργία στον μηχανισμό λειτουργίας του συστήματος Iron Dome, που οδήγησε στην αποτυχία του να αναχαιτήσει τους πυράβλους που εκτοξεύτηκαν από τη λωρίδα της Γάζας προς την πόλη Σντέροτ κατά την πρόσφατη κλιμάκωση της περασμένης Τρίτης. Το περιστατικό προκάλεσε ένα κύμα ερωτήσεων στο Ισραήλ σχετικά με την αποτελεσματικότητα του συστήματος Iron Dome. Εκείνη την εποχή, ο στρατός κατοχής ανακοίνωσε ότι θα ξεκινήσει έρευνα για το θέμα. Ισραηλινός στρατιωτικός αξιωματούχος δήλωσε ότι παρουσιάστηκε ελάττωμα στο σύστημα Iron Dome κατά την εκτόξευση ρουκετών από τη λωρίδα της Γάζας. Ο Ισραηλινός στρατός ανέφερε ότι το πρόβλημα αντιμετωπίστηκε αμέσως και δεν εμφανίστηκε κατά τη διάρκεια της νύχτας. Τα στοιχεία έδειξαν ότι το ποσοστό αναχαίτησης του Iron Dome ήταν 90,5%. Ο στρατιωτικός ρεπόρτερ της εφημερίδας του Τελ Αβίβ, Yediot Ahronoth, Γιώση Γεχόσουα, αναρωτήθηκε για την απόδοση του συστήματος αναχαίτησης του Iron Dome, το οποίο ανήλθε στο 74%. Μέσα σε 2 ώρες εκτοξεύτηκαν 22 ρουκέτες προς τη λωρίδα της Γάζας, με 6 από αυτές να πέφτουν σε κατοικημένες περιοχές και να τραυματίζονται αρκετοί πολίτες. Τι συμβαίνει με τον Iron Dome τον τελευταίο καιρό? Αναρωτήθηκε ο Ισραηλινός δημοσιογράφος. Την ίδια ημέρα, ο Ισραηλινός στρατός δήλωσε ότι το θέμα διερευνάται. Ωστόσο, οι ρυθμοί βρίσκονται στο 90% της περιοχής αναχαίτησης, κάθε στοχεία και χτύπημα ρουκέτας ερευνάται και ελέγχεται. Έγινε αναποτελεσματικό το Iron Dome? Γιατί κάποιες αναφορές υποστηρίζουν ότι η απόδοση του συστήματος στις αρχές Μαΐου ήταν από τις χειρότερες των τελευταίων ετών, φτάνοντας σε ποσοστό αποτελεσματικότητας 60%. Επίσης, ισχύει ότι το σύστημα δέχτηκε επίθεση από την ομάδα hackers Anonymous Sudan, οι οποίοι πανηγύριζαν στις αρχές Μαΐου ότι έπληξαν την αποτελεσματικότητα του συστήματος. Όπως καταλαβαίνετε, το θέμα μας αφορά άμεσα, καθώς τόσο στην Ελλάδα όσο και στην Κύπρο, ιδιαίτερα στην Μεγαλόνισσο, έχει υπάρξει ενδιαφέρον για την εφαρμογή παρόμοιου συστήματος. Ειδικά η χώρα μας, αν εγκαθιστούσε ένα τέτοιο πλέγμα άρνησης πρόσβασης στο Αιγαίο, τότε θα εμπόδιζε κάθε τουρκική ονείροξη για κατάληψη ή ακόμα και διάσχιση ελληνικών νερών ή νησιών. Επαναλαμβάνω, ό,τι λέμε για τους πολέμους, είτε αυτό αφορά τον πόλεμο στη Ρωσία, στην Ουκρανία ή στο Ισραήλ και στην Παλαιστίνη, δεν το παίρνουμε τις μετρητές ακόμα και όταν το βλέπουμε. Τα κρατάμε για συναξιολόγηση, γιατί δεν ξέρουμε, επειδή υπάρχει αυτή η ελεγχόμενη ροή πληροφοριών ή η παραπληροφόρηση, δεν ξέρουμε τι είναι σωστό και τι είναι λάθος. Πάντως έχουμε σχετικό βίντεο που μπορείτε να βγάλετε κάποια συμπεράσματα. Αυτά λοιπόν και για τον πόλεμο αυτό τέλος πάντων που είναι σε εξέλιξη μεταξύ του Ισραήλ και των Παλαιστινίων. Αυτή η ιστορία ήμουν και γέρασα στην κυριολεξία που συνεχίζεται κάθε 3 και λίγο πόλεμος. Δηλαδή θα μου πείτε εντάξει, γιατί δεν έχουμε και εμείς τα προβλήματα με την Τουρκία, αλλά τουλάχιστον εμείς δεν έχουμε πόλεμο, εκεί πέρα γίνεται και αίμα. Δεν μπορεί να βρεθεί μια λύση εκεί πέρα? Τι να πω, δεν ξέρω, είναι ένα δύσκολο ζήτημα φυσικά, αλλά... Η Κίνα, όπως είπαμε, φιλοδοξεί να βρει λύση στον πόλεμο της Ουκρανίας. Πριν πάμε σε αυτό, το ίδιο θέμα είναι, στις 22 Αυγούστου έχουμε στο Johannesburg τη Σύνοδο Κορυφής των BRICS. Πάντως κάπου διάβασα ότι και η Τουρκία σχεδόν πιέζει να την κάνουν αποδεκτή στους BRICS. Θα δείτε στο τέλος, γιατί έχουμε σχετικά μαργαριτάρια του Ερντογάν για αυτό το θέμα. Λένε λοιπόν ότι το κύριο θέμα, ή τέλος πάντων ένα από τα κύρια θέματα που θα συζητήσουν στις 22 Αυγούστου, είναι η κυκλοφορία νέου ενιαίου νομίσματος, με το οποίο θα κάνουν τις μεταξύ τους συναλλαγές για να εκτοπίσουν το δολάριο. Νομίζω ότι αυτό είναι πραγματικά κολοσσίας σημασίας για την ιστορία της ανθρωπότητας. Εάν δηλαδή
Αυτές οι χώρες, τα έχουμε πει ποιες χώρες είναι και ποιες είναι οι δυνατότητές τους. Κυκλοφορούσε ένα καινούριο ενιαίο νόμισμα, τότε είναι η δεύτερη απόπειρα στην ανθρωπότητα μετά το ευρώ. Δεν υπάρχει άλλο ενιαίο νόμισμα μεταξύ των χωρών στη νεότερη ιστορία της ανθρωπότητας. Εάν έχει κανείς όρεξη, ψάξτε να δείτε, υπήρχε η δωρική εξάπολης. Είχαμε Ιωνική Δωδεκάπολη, η οποία ήταν η Λέσβος και η απέναντι 11 πόλεις στην Αιωλίδα, στη Μικρασιατική Αιωλίδα. Είχαμε την Ιωνική Δωδεκάπολη, που ήταν με έδρα και βασίλισσα την Μίλητο. Είχαμε και την Δωρική Εξάπολη. 6 πόλεις της Δωρίδας, οι 3 ήταν στην Ρόδο και οι άλλες 3 ήταν απέναντι, στη Μικρασία. Δηλαδή Αδικαρνασσός, Κνίδος και δεν θυμάμαι ποια άλλη πόλη. Αυτές οι 6 πόλεις λοιπόν, αν δεν κάνω λάθος, τον 5ο αιώνα π.Χ., αν δεν κάνω λάθος, τώρα το έγραψα αυτό πριν από 17-18 χρόνια όταν έψαχνα τις πηγές για να γράψουμε τον ιστορικό ταξιδιωτικό οδηγό Ρόδος, Μαρμαρίδα, Καρία, Λυκία. Εκεί βρήκα το σχετικό θέμα και το εντάξαμε στον οδηγό, που λέει ότι αυτές οι 6 χώρες αποφάσισαν να κάνουν κοινό νόμισμα. Ήταν 6 πόλεις κράτη να κάνουν κοινό νόμισμα. Και στη μία πλευρά του νομίσματος θα υπήρχε το έμβλημα της κάθε χώρας, του κάθε κράτους, και στην άλλη θα υπήρχε το συν, η λέξη συν όπως την ακούτε, που σημαίνει μαζί. Όπως ακριβώς γίνεται και με το ευρώ. Εννοώ τα νομίσματα. Στη μία πλευρά το κοινό και στην άλλη κάθε χώρα βάζει και το δικό της έμβλημα. Άρα είχαμε, θα έλεγα, ο πρόδρομος του ευρώ ότι ήταν το συν της δωρικής εξάπολης. Στη συνέχεια είχαμε το ευρώ και τώρα πάνε να κάνουν οι BRICS. Η Κίνα λοιπόν είναι αποφασισμένη να παρέμβει στο θέμα της Ουκρανίας και έστειλε ειδικό απεσταλμένο στην Ευρώπη. Για να δούμε λίγο το σχετικό κείμενο. Η Κίνα υλοποιεί τη δέσμευση που έχει αναλάβει ο Σι Τζίνπινγκ στη διάρκεια της επικοινωνίας που είχε με τον Ζελένσκι και στέλνει από την ερχόμενη εβδομάδα 15 Μαΐου, Δευτέρα δηλαδή, τη Δευτέρα που ο Ερντογάν είτε θα χαίρεται, είτε θα κλαίει, είτε θα πολεμάει να μην ξεκολλήσει από την καρέκλα, έτσι. Στέλνει λοιπόν τη Δευτέρα 15 Μαΐου τους εκπροσώπους του σε Ρωσία, Ουκρανία και Ευρώπη, με απότερο στόχο την έβρεση μιας πολιτικής και διπλωματικής λύσης που θα βάλει τέλος στις εχθροπραξίες και στην Ουκρανική κρίση. Όπως ανακοίνωσε το Υπουργείο Εξωτερικών της Κίνας, ο ειδικός αντιπρόσωπος Λι Χουι, Ουκρανία και Γαλλία, ξεκινά από την και να μετάσχει σε διαβουλεύσεις με κάθε ένα από τα μέρη αυτά προκειμένου να συζητήσει την προοπτική μιας πολιτικής διευθέτησης της Ουκρανικής κρίσης. Ο εκπρόσωπος του κινέζικου ΙΠΕΞ, Βανγκ Βενμπιν, υποστήριξε ότι η Κίνα παρακολουθεί συνεχώς και στενά τις εξελίξεις στην Ουκρανία και αναζητά να αναλάβει ενεργό μέρος στη διαδικασία. Επιπλέον, ο πρόεδρος Xi Jinping, και οι οποίες αφορούν, όπως το είπαμε και χθες, το σεβασμό της εθνικής κυριαρχίας, το σεβασμό του Χάρτη των Ηνωμένων Εθνών, το σεβασμό στις ανησυχίες του καθενός για τα θέματα της ασφάλειας και την χρήση ειρηνικών μεθόδων για την επίλυση της λύσης. Ο Βενμπιν ή Γουενμπιν αναφέρθηκε και στις 12 προτάσεις που παρουσίασε η Κίνα το Φεβρουάριο στο Μόναχο για την ειρήνη στην Ουκρανία και σημείωσε ότι το ταξίδι του Λι Χουι επιβεβαιώνει την επιθυμία της Κίνας να βοηθήσει τις ειρηνευτικές συνομιλίες. Η Κίνα στέκεται σταθερά στο πλευρό του κόσμου. Είμαστε έτοιμοι να συνεχίσουμε να διαδραματίζουμε επικοδομητικό ρόλο, να συνεισφέρουμε στην πολιτική διευθέτηση της Ουκρανικής κρίσης, υπογράμμισε ο Wang Wenbin. Να πούμε επίσης ότι και ο Σάντζες, ο πρωθυπουργός της Ισπανίας, δήλωσε ότι θα μεταφέρει στον κύριο Μπάιντεν, με τον οποίο θα συναντηθεί,
ή θα συνομιλήσει, δεν είμαι σίγουρος τώρα. Αυτά που του είπε ο Σι Τζίνπινγκ κατά την επίσκεψή του στο Πεκίνο, ή ο Λούλα όταν συναντήθηκε μαζί του, τις απόψεις του για τον πόλεμο στην Ουκρανία. Φαίνεται ότι και η Ισπανία, έστω και ως μεταφορέας των απόψεων, εμπλέκεται στη διαδικασία αυτή, με στόχο φυσικά να βρεθεί ειρηνική λύση στο ζήτημα της Ουκρανίας. Το Γραφείο Προϋπολογισμού του Κογκρέσου των ΗΠΑ ανέφερε την Παρασκευή, σήμερα δηλαδή, ότι τα φορολογικά έσοδα και τα έκτακτα μέτρα μετά τις 15 Ιουνίου θα επιτρέψουν πιθανώς στην κυβέρνηση να συνεχίσει τη χρηματοδότηση των εργασιών τουλάχιστον μέχρι το τέλος Ιουλίου. Το επικαιροποιημένο Guidance επανέλαβε κατά τα άλλα την προηγούμενη αβεβαιότητα του Γραφείου Προϋπολογισμού σχετικά με το ανώτατο όριο του χρέους κατά τις πρώτες εβδομάδες του Ιουνίου. Παρόλο που τα φορολογικά έσοδα στα μέσα Ιουνίου θα μπορούσαν να μετριάσουν την πίεση μέχρι τον Ιούλιο, εξακολουθεί να υπάρχει κίνδυνος στάσης πληρωμών τις πρώτες εβδομάδες του Ιουνίου, ανέφερε το Γραφείο Προϋπολογισμού του Κογκρέσου σύμφωνα με το CNBC. Αν το όριο χρέους παραμείνει αμετάβλητο, υπάρχει σημαντικός κίνδυνος ότι κάποια στιγμή μέσα στις 2 πρώτες εβδομάδες του Ιουνίου η κυβέρνηση δεν θα είναι πλέον σε θέση να συνεχίσει να εξυπηρετεί τις υποχρεώσεις της, αναφέρει η έκθεση του Γραφείου Προϋπολογισμού. Η νέα έκθεση δημοσιεύθηκε καθώς ο Λευκός Οίκος και οι ηγέτες του Κογκρέσου ανέβαλαν την προγραμματισμένη συνάντηση που ήταν να κάνουν σήμερα για τη συνέχιση των διαπραγματεύσεων, κάνοντας λόγο για μία μικρή πρόοδο μέχρι στιγμής όσον αφορά οποιαδήποτε συμφωνία. Ο βαθμός στον οποίο το Υπουργείο Οικονομικών θα είναι σε θέση να χρηματοδοτήσει τις τρέχουσες λειτουργίες της κυβέρνησης θα παραμείνει αβέβαιος καθ' όλη τη διάρκεια του Μαΐου, ακόμη και αν το Υπουργείο Οικονομικών τελικά ξεμείνει από κεφάλαια στις αρχές Ιουνίου. Αυτή η αβεβαιότητα υπάρχει επειδή ο χρόνος και το ύψος των εσόδων και των δαπανών κατά τη διάρκεια των εβδομάδων που μεσολαβούν μπορεί να διαφέρουν από τις προβλέψεις του Γραφείου Προϋπολογισμού, σημειώνεται η έκθεση. Στην έκθεση. Το Γραφείο Προϋπολογισμού προειδοποίησε ότι υπάρχουν διάφοροι παράγοντες που θα μπορούσαν να αλλάξουν αυτά τα στοιχεία και ότι ένας από τους πιο σημαντικούς θα μπορούσε να είναι η αναμενόμενη απόφαση του Ανωτάτου Δικαστηρίου σχετικά με το σχέδιο διαγραφής των φοιτητικών δανείων του Αμερικανού Προέδρου Τζο Μπάιντεν. Ωστόσο, νομικοί ειδικοί δήλωσαν στο CNBC ότι το Ανώτατο Δικαστήριο της χώρας είναι πιθανόν να απορρίψει το σχέδιο διαγραφής χρέους ύψους 400 δισεκατομμυρίων δολαρίων δεδομένης της συντηρητικής πλειοψηφίας του δικαστηρίου. Δηλαδή, όταν είναι συντηρητική, μάλλον πρόκειται για ρεπουμπλικάνους. Τρεις, θα έλεγα οι δύο τουλάχιστον είναι πολύ γνωστοί σε μένα, τους ξέρω χρόνια, τους παρακολουθώ. 3 εταιρείες δημοσκοπήσεων, η Conda, η Metropol και η Yoneilem, 3, έχουν τον Κιλισδάρογλου πάνω από 49%, άλλο 49,3%, άλλο 49,5%, άλλο 49,6% και τον Ερντογάν στο 44%. Σήμερα, σύμφωνα με το Reuters, το είδα εγώ και στους λογαριασμούς, μπήκα και των εταιριών αυτών τα είδα, αλλά εν πάση περιπτώσει είμαστε πραγματικά στην κόψη του ξηραφιού. Και υπάρχουν απόψεις, δηλαδή φίλοι μου που κατοικούν, είμαστε πολύ προσεκτικοί και αναφέρομαι και στις επαφές μας και σε αυτά που λέμε, γιατί μπορεί, αν υποκλέπονται τα τηλέφωνα, να κατηγορήσουν την Ελλάδα, δηλαδή να πάρουν αφορμή από τις δικές μου επαφές ή συνομιλίες και να πούν και η Ελλάδα εμπλέκεται, και είμαστε πολύ προσεκτικοί, επαναλαμβάνω, δεν παίρνουμε μέρος ούτε ο ένας ούτε ο άλλος για να μην κατηγορηθούμε, αλλά μου λένε λοιπόν άνθρωποι από τη γειτονική χώρα που ζουν τα γεγονότα ότι η τάση είναι τέτοια που δεν πρόκειται να κερδίσει ο Ερντογάν. Αυτή είναι η τάση, η ατμόσφαιρα στην κοινωνία και απεικονίζεται και στις δημοσκοπήσεις. Τώρα, να πούμε ότι
Υπάρχουν και ποιοτικά σε σχέση με τα κόμματα, ότι πιθανόν θεωρείται σχεδόν βέβαιο ότι δεν θα έχουν και τον έλεγχο της Βουλής. Εάν λοιπόν τελικά επαληθευθούν οι δημοσκοπήσεις, θα έχουμε πρόεδρο τον Κιλισδάρογλου ίσως και από την πρώτη Κυριακή και τον έλεγχο της Βουλής από την Εθνική Συμμαχία των 6 κομμάτων και από τους Κούρδους. Τι σημαίνει αυτό? Ότι για να μπορεί να κυβερνήσει ο Κιλισδάρογλου, θέλοντας και μη, όσο και αν δέχεται πιέσεις από την Αξινέρ που είναι μεταμελημένη γκρίζη λίκαινα μαζί με τους δικούς της, όσο και αν επιμένει, όχι τόσο, λιγότερο θα επιμένει αυτός. Το πνευματικό τέκνο του Ερμπακάν, που είναι και αυτός στους 6, οι άλλοι εταίροι είναι πιο μετριοπαθείς, είναι υποχρεωμένοι να συγκυβερνήσουν κατά κάποιο τρόπο με τους Κούρδους, οι οποίοι θα βγάλουν περίπου από 70 έως 80, κάποιοι από αυτούς λένε μπορεί και 90 ή και 100 βουλευτές. Εν πάση περιπτώσει εκεί, στο 70 πιστεύω ότι θα είναι, 70-75. Άρα κρίσιμος αριθμός, χωρίς αυτούς δεν περνάει κανένας νόμος. Θα παίξουν λοιπόν έναν εξισορροπητικό, έναν αριθμιστικό ρόλο οι Κούρδοι και πιθανόν να κερδίσουν και κάποια δικαιώματα. Δεν είμαι και πολύ αισιόδοξος. Γιατί υπάρχει το Σύνταγμα, το οποίο Σύνταγμα είναι ο γύψος, μέσα στον οποίο είναι γυψαρισμένη η τουρκική κοινωνία και δεν επιτρέπονται οι μεταρρυθμίσεις. Στην πράξη όμως μπορεί και οι αρχές ασφαλείας και το κράτος και η αστυνομία, η στρατοχωροφυλακή να μην πιέζουν στο βαθμό που πίεζαν με τον Σοηλού και με τους προηγούμενους τους Κούρδους, που και αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό, γιατί βοηθάει τους ανθρώπους όταν δεν δέχεσαι πιέσεις. Η συνειδητοποίηση επεκτείνεται και σε νέες περιοχές, όπου, ξέρετε, υπάρχει μια ιδιαιτερότητα στο τουρκοκρατούμενο Κουρδιστάν. Οι νομοί που βρίσκονται μεταξύ των νομών που κατοικούνται από Τούρκους και των νομών της κουρδικής ενδοχώρας, δηλαδή αυτοί που βρίσκονται στα όρια, έχουν εκτουρκιστεί σε μεγάλο βαθμό. Μαλάτια, Ελαζίνγκ, Αντιαμάν και Γκαζιαντέπ και το Αντέπ. Όλοι αυτοί είναι κουρδικοί νομοί. Αλλά σταδιακά το κράτος εκεί είτε έβαλε εσωτερικούς εκτοπισμούς έκανε, είτε με τα τζαμιά, με την παιδεία έχει προχωρήσει στον εκτουρκισμό. Όσο όμως αποκτούν δικαιώματα και ισχυροποιούνται οι Κούρδοι της κουρδικής ενδοχώρας, τότε επεκτείνεται και η συνειδητοποίηση και αρχίζουν. Έχω και παραδείγματα πολλά τέτοια με ανθρώπους που ζούσαν και στη Σμύρνη και από αυτούς τους νομούς που μέσα τους ήταν Κούρδοι, αλλά ποτέ δεν το λέγανε, μόνο υπό ειδικές συνθήκες. Ο Κιλισδάρογλου θεώρησε υπεύθυνους για αυτές τις διαρροές με τα βίντεο και τις φωτογραφίες, τα πορνό και τα λοιπά, που αφορούσαν και τον Μουαρέ Μιντζέ, τουλάχιστον μία γυναίκα στέλεχος του ΑΚΕΠΕ, την οποία την είδα ενώ ήταν με μαντήλα, είχε φωτογραφίες που είχε τραβήξει η ίδια γυμνή, φαινόταν δηλαδή ότι δεν ήταν μοντάζ, και αυτές οι φήμες και το βίντεο που είχε ο Γεσίλ Ντάγ, αυτός που είχε το λογαριασμό στο Twitter, παρεμπιπτόντως αυτός ο λογαριασμός έκλεισε το Twitter γιατί παραβίασε τους όρους της κοινότητας. Πιθανότητα έπεσαν σκληρές πιέσεις από τον Ερντογάν. Το τρίτο θέμα ήταν ένα βίντεο που έλεγε ότι έχει αυτός σε ιδιαίτερες στιγμές ο Μπαξελή με τον σοφέρ του, και είπε ότι δεν το βγάζω γιατί ο Μπαξελή ήδη είναι γέρος, έχει πρόβλημα, ότι θα πεθάνει από την καρδιά του, να μην το έχω. Εν πάση περιπτώσει. Θεώρησε λοιπόν υπεύθυνο για αυτές τις διαρροές τη Ρωσία. Ευθέως, με αλλεπάλληλες δηλώσεις ο Κιλισδάρογλου, είχαμε δήλωση από τον Πεσκόφ ότι η Ρωσία δεν εμπλέκεται. Ο Ερντογάν υπερασπίστηκε τη Ρωσία και έριξε την ευθύνη στον ίδιο τον Κιλισδάρογλου, στους Αμερικανούς, όχι ευθέως αλλά δια της πλαγίας, στους Γκουλενικούς, αφού λέει ο Γκουλέν είναι στην Αμερική, άρα εν πάση περιπτώσει. Σήμερα όμως δέχθηκε και απειλές ο Κιλισδάρογλου για τη ζωή του.
Είχε δύο προεκλογικές ομιλίες τελευταίες, μία στην Σαμσούντα, στη μαρτυρική Αμισό και μία στην Άγκυρα. Και βγήκε με ανεξίσφαιρο γυλαίκο και δίπλα του άνθρωποι με όπλα μακρύκανα. Που σημαίνει ότι υπήρχαν πληροφορίες για απόπειρα δολοφονίας του. Άρα θα είχαμε μία περίοδο, αν χτυπούσαν ή αν έστω και απόπειρα, αν σκότωναν τον Κυρισδάρογλου, μία περίοδο πολιτικής ανομαλίας για την οποία έχουμε κάνει και στο παρελθόν αρκετές αναφορές. Τώρα, δείτε τι είπε σήμερα ο Ερντογάν. Μέχρι τώρα αυτός ο οποίος έχτιζε με δηλώσεις το οικοδόμημα πάνω στο οποίο θα στηριχτεί η αμφισβήτηση του εκλογικού αποτελέσματος ήταν ο Σουλεϊμάν Σοϊλού. Έλεγε οι Αμερικανοί που έκαναν το πραξικόπημα στις 15 Ιουλίου του 2016 για να τρέψουν με στρατιωτικό πραξικόπημα, τώρα κάνουν πολιτικό πραξικόπημα για να τον ανατρέψουν. Προσέξτε τι είπε ο Ερντογάν. Εγώ δεν πίστευα, το έκανε στο λογαριασμό του, το ανήρτησε. Η αγάπη και ο αγώνας μας είναι και τα δύο για το αγαπημένο μας έθνος. Δεν πολεμάμε για τους εαυτούς μας, ούτε υπολογίζουμε κανέναν όταν πρόκειται για το έθνος μας. Θεωρούμε καθήκον μας να κάνουμε τα πάντα για το έθνος μας, στο οποίο είμαστε αφιερωμένοι, βάζοντας σε κίνδυνο την ίδια μας τη ζωή. Προσέξτε, βάζοντας σε κίνδυνο την ίδια μας τη ζωή, θα δείτε. Η πολιτική μας είναι οράματα και έργα που κερδίζουν τις καρδιές των πολιτών. Όποια παγίδα κι αν στηθεί μπροστά μας, δεν θα σταματήσουμε να υπηρετούμε τον τόπο μας. Δηλαδή οι εκλογές μπορεί να την πει είναι παγίδα. Αλλά εγώ δεν θα σταματήσω να υπηρετώ τον τόπο, άρα θα συνεχίσω να κυβερνώ. Προσέξτε. Δεν διστάζομαι να μεγαλώσουμε τη χώρα και τις πόλεις μας. Δηλαδή το ψωμί μας με επενδύσεις. Με όποιες επιθέσεις κι αν έλθουμε αντιμέτωποι, προσέξτε, Παρασκευή, μεθαύριο έχουμε εκλογές. Ποιες επιθέσεις? Είναι επίθεση οι εκλογές? Με όποιες επιθέσεις κι αν έλθουμε αντιμέτωποι, δεν θα επιτρέψουμε να ρίξουν σκιά στη βούληση του έθνους και της δημοκρατίας μας. Σκιά. Δηλαδή μπορούν να πούν ότι ακόμα και τα βίντεο που βγήκαν, ότι όλα αυτά αλλίωσαν το αποτέλεσμα. Έτσι, σκιά που λέει. Προσέξτε. Όποτε χρειαστεί, όπως έγινε και το βράδυ της 15ης Ιουλίου, τη νύχτα του πραξικοπήματος εννοεί του 2016, υπερασπιζόμαστε την ανεξαρτησία και το μέλλον μας σε βάρος της ζωής μας. Γιατί υπάρχουμε για αυτό το έθνος, του οποίου έχουμε την τιμή να είμαστε μέλος και υπηρέτης του. Υπάρχουμε για να υπηρετούμε 85 εκατομμύρια ανθρώπους με αγάπη και χωρίς καμία διάκριση. Προς τούτο έχουμε αντιμετωπίσει πολλές προδοσίες, έχουμε ξεπεράσει πολλές αντιξοότητες, έχουμε δώσει αγώνες ζωής και θανάτου. Τα τελευταία 21 χρόνια δημιουργήσαμε την υποδομή του τουρκικού αιώνα. Οι Τούρκοι λένε ότι ο 21ος αιώνας θα είναι ο αιώνας των Τούρκων. Θα γίνει η μεγαλύτερη δύναμη του κόσμου, δηλαδή θα επικρατήσει στον κόσμο. Γι' αυτό λέει τουρκικό αιώνα. Σε κάθε τομέα και ολοκληρώσαμε τις προετοιμασίες για να γίνει ο αιώνας τουρκικός αιώνας. Ας ελπίσουμε ότι μετά τις 14 Μαΐου θα ξεκινήσουμε την οικοδόμηση του τουρκικού αιώνα. Δηλαδή τι λέει, τώρα που κάναμε τις υποδομές, 14 Μαΐου, τι θα μας διώξετε και τι θα γίνει με τον τουρκικό αιώνα? Εμείς θα τον οικοδομήσουμε. Δεν βάζει στο νου του ότι δεν θα είναι τις 14-15. Θα το πετύχουμε όπως κάναμε εδώ και 21 χρόνια με την αμέριστη υποστήριξή σας και τις ειλικρινείς προσευχές σας. Θα προστατεύσουμε την αδελφοσύνη μας παρά τις προσπάθειες εκείνων που εμπορεύονται τη διάσπαση και αυτούς που προσπαθούν να σπείρουν διχόνοια μεταξύ μας. Θα είμαστε ένα. Θα είμαστε μεγάλοι, θα είμαστε ζωντανοί, θα είμαστε αδέρφια, μαζί θα είμαστε Τουρκία. Λοιπόν, άρα δεν χρειάζεται να σας ξαναπώ, ο Ερντογάν είτε αυτός έκανε επικίδιο στον εαυτό του με αυτά που λέει, είτε είναι αποφασισμένος να μην παραδώσει την εξουσία. Άμα λέει όπως τότε, έτσι και τώρα θα βάλουμε τα στήθια μας μπροστά, σε κάποιο πολιτικό πραξικόπημα. Μα πολιτικό πραξικόπημα το ονόμασε και σήμερα ο Σοϊλού. Silent scan.
Αλλά νομίζω ότι πού τους φέραμε αυτούς, πού τους βρήκαμε, ρε. Καταρχάς, δεν είπαμε, δεν βάζουμε τα εσωτερικά, αλλά επειδή αφορά την εθνική άμυνα, ρωτάει ένας δημοσιογράφος ποιος τον Βαρουφάκη και του λέει, είσαι πρωθυπουργός. Σου λένε, βγήκαν κομμάντο σε ένα νησί, τι θα κάνεις? Και τι λέει αυτός? Θα πιάσω, λέει, τα τηλέφωνα. Και μετά θα προσπαθήσω να μην χάσω τα αερίσματά μου στο εξωτερικό. Δηλαδή, τι θα πάρεις? Θα πάρεις τηλέφωνο τον Γάλλο, το πεις, κοίταξε, μου πήραν ένα νησί. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Για πέστε μου, σας παρακαλώ. Δηλαδή, αυτούς τους ανθρώπους τους πληρώνουμε για να υπερασπίζονται τα εθνικά μας συμφέροντα. Δεν υπάρχει ένας τρόπος, κάτι, δεν ξέρω τι να πω. Δεν τους περνάνε από ψυχολόγο πρώτα? Ένα τεστ, όπως για να μπούμε στην Ευελπίδων, κάναμε ψυχολογικά τεστ. Ψυχοτεχνικά τεστ. Δεν περνάνε και τους βουλευτές και τους αυτούς ψυχοτεχνικά τεστ, μήπως κόψουν και κανέναν ο οποίος δεν στέκει καλά στα μυαλά του, και δεν αναφέρομαι στον Βαρουφάκη έτσι. Διότι τι να πω, δεν μπορώ να καταλάβω. Λένε ότι κυκλοφόρησε μια γελιογραφία που λέει η Κοσμοτέ δίνει 29 λεπτά δωρεάν σε περίπτωση κατάληψης νησιού για να... Έχουμε άλλο ανέκδοτο, πάντα πολιτικά είναι, δεν είναι προσωπικά με τον κάθε άνθρωπο, σε προσωπικό επίπεδο υπάρχει σεβασμός σε όλους τους Έλληνες. Πολιτικά συζητάμε τώρα, έτσι. Ο κύριος Σκέρτσος, εγώ το διάβασα, λέω, δεν νομίζω να τα είπε, κάτι άλλο είπε ο άνθρωπος. Στο TRT, λοιπόν, σε μια θεσσαλική τηλεόραση, τον ρωτάει για τις γερμανικές αποζημιώσεις. Και τι λέει? Λέει, αυτό είναι να ξεχάσουμε το παρελθόν για να δημιουργήσουμε το μέλλον, κάτι τέτοιο. Δηλαδή ονόμασε το κατοχικό δάνειο, το αναγκαστικό δάνειο που πήρε ο Χίτλερ, και ο οποίος Χίτλερ πήρε να τραπεί, έδωσε μια δόση πίσω, έτσι. Οι άλλοι δεν δώσανε. Αλλά και όλα όσα μας κάναν που κατέστρεψαν την Ελλάδα, ότι αυτά είναι παρελθόν, λέει, θα χτίσουμε το μέλλον. Για μισό λεπτό να δείτε όμως τι απαντούν η Πανελλήνια Οργάνωση Αγωνιστών Εθνικής Αντίστασης. Πρέπει να πούμε τι ακριβώς είπαν. Η χθεσινή δήλωση του κυβερνητικού εκπροσώπου ότι οι γερμανικές αποζημιώσεις είναι ζήτημα του παρελθόντος, άρα δεν μας αφορά πλέον, είναι εντελώς απαράδεκτη και αγγίζει τα όρια της εθνικής μειοδοσίας. Ο κύριος Σκέρτσος δεν έχει καμία θέση πλέον στην κυβέρνηση, και μάλιστα ως κυβερνητικός εκπρόσωπος ελληνικής κυβέρνησης, γιατί πρώτα και κύρια αγνοεί την ιστορία, έρχεται σε αντίθεση με το φρόνημα του ελληνικού λαού και βυσοδομεί εναντίον της ιστορίας των θυμάτων του ναζισμού, των εκατοντάδων ολοκαυτωμάτων και δολοφονιών αθώων Ελλήνων πολιτών, ακόμα και βρεφών. Περισσότερο δε υβρίζει όλους τους αγωνιστές και τη μεγάλη πλειοψηφία του ελληνικού λαού, το σύνολο του ελληνικού αντάρτικου κινήματος και του μεγαλειώδους έπους της εθνικής μας αντίστασης ενάντια στο γερμανικό κατακτητή και την τριπλή φασιστική κατοχή της πατρίδας μας. Γερμανική, γαλλική και βουλγαρική. Τετραπλή ήταν, γιατί είχαμε και Αλβανοτσάμικη, έτσι. Μην την ξεχνάμε. Είναι επίσης πολύ βαρύ το ατόπιμά του, γιατί αντιτίθεται στην ομόφωνη απόφαση της Ελληνικής Βουλής όλων των κομμάτων του δημοκρατικού τόξου, που αποφάσισαν ότι θα διεκδικήσουμε με όλες μας τις δυνάμεις, κυβέρνηση, πολιτικά κόμματα, κοινοβούλιο και λαός, τις οφειλές και τις αποζημιώσεις της Γερμανίας προς την Ελλάδα για τις καταστροφές και τα εγκλήματα της κατοχής, αλλά και για το κατοχικό δάνειο και τους πολιτιστικούς θησαυρούς που έκλεψαν οι Ναζί. Γι' αυτό, αν έχει τη στοιχειώδη ευτυχία, πρέπει να είχε παραιτηθεί χθες. Καλά, εντάξει. Ή, αν από τη στιγμή που δεν το κάνει πρέπει να αποπεμφθεί, γιατί δεν μπορεί πλέον να φέρει τον τίτλο του Υπουργού της ελληνικής κυβέρνησης. Τα δικαιώματά μας, τώρα ποιας ελληνικής, ρε? Αυτοί εδώ πέρα δεν θέλουν να λέγονται ορισμένοι ότι είναι και Έλληνες. Δεν έχετε ακούσει αυτό, Έλληνας είσαι και φαίνεσαι? Ποια ελληνική, ποια Ελλάδα και ποιος Έλληνας? Αλλού είναι τα παιδιά, δεν το έχετε πάρει χαμπάρι?
τα δικαιώματά μας, τις απαιτήσεις μας για δικαιοσύνη και αποζημίωση εναντίον της Γερμανίας δεν στρέφονται σε καμία περίπτωση εναντίον του γερμανικού λαού, αλλά εναντίον του τότε γερμανικού ναζιστικού κράτους και στα εγκλήματα πολέμου που διέπραξε κατά της ανθρωπότητας. Εντάξει, δεν στρέφονται εναντίον, αλλά τα ζητάμε και από τους σημερινούς Γερμανούς. Μην τρελαθούμε στο τέλος. Δηλαδή δεν φταίνουν οι σημερινοί Γερμανοί που δεν μας τα δίνουν. Επιτέλους, από το εκλογικά να δεσμευτούν όλα τα κόμματα και η κυβέρνηση που θα εκλεγεί μετά τις εκλογές ότι δεν θα απεμπολίσουν κανένα από τα απαράγραπτα δικαιώματά μας για δικαιοσύνη και αποζημίωση και θα τα διεκδικούν μέχρι τη δικαίωσή μας με μεγαλύτερο σθένος και αποφασιστικότητα. Εγώ δεν ξέρω, είναι ακόμα υπουργός αυτός? Είναι κυβερνητικός εκπρόσωπος της Ελλάδας? Τι να πω, στο χωριό μου ξέρετε τι λέτε, τι λένε? Ποιος έχασε την τροπή για να τη βρει αυτός? Αυτός και αυτός που τον έβαλε εκεί και που τον είχε τόσο καιρό μαζί του. Ποιος είναι ο Σκέρτσος? Τι είναι ο Σκέρτσος? Τι είναι αυτό το παιδαρέλι που τολμάει να πει αυτό το πράγμα? Να ξεχάσουμε το αίμα, τις δολοφονίες παιδιών, χιλιάδων ανθρώπων, καμένα χωριά, τα χρήματα τα ελληνικά, να τα ξεχάσουμε όλα. Για να δημιουργήσουμε το μέλλον. Θα χαράξει το μέλλον αυτός, ο οποίος υβρίζει το παρελθόν. Υβριστικό θα είναι και το ύβρις, θα είναι και το μέλλον. Δεν το καταλαβαίνετε? Κλείσαμε έναν άνθρωπο της κυβέρνησης, τον ξύπνησα στις 1:30-2 πόσο, βάλει αντίστοιχη όποιε, αυτή που σου ψήφα, τον οποίο δεν τον υπερασπίστηκε η Ελλάδα, και επειδή δεν τον υπερασπίστηκε έγινε και αυτό το χθεσινό βραδινό. Πήγαν λοιπόν 10 μέλη της αντίστοιχης όποιε, των ειδικών δυνάμεων επιχειρήσεων της αλβανικής αστυνομίας, στον υποψήφιο δήμαρχο της ηρωικής Χιμάρας Διονύσιο Φρέντι Μπελέρη. Αυτός κάτω από το σπίτι του είχε ένα καφενείο, λέει, πήγαινε την ώρα που ήταν να πάει να κοιμηθεί, ήταν με τον δικηγόρο του και με κάποιον άλλον. Ο δικηγόρος μάλιστα έκανε πέρυσι μεταμόσχευση καρδιάς, τον οποίο τον συνέλαβαν και αυτόν, συνέλαβαν και τον Φερέντι και ένα άλλο μέλος του συνδυασμού. Τους πήγαν στο τμήμα όπου κρατούνται μέχρι τώρα, με την κατηγορία, μάλιστα με ταχύτητα του φωτός, το απαγγέλθηκε κατηγορία. Σήμερα το απαγγέλθηκε κατηγορία για απόπειρα χρηματισμού ενός πολίτη για εξασφάλιση ψήφων. Από ό,τι μου είπε ο φίλος που μίλησα, ότι αυτός που υποτίθεται τον εξαγόραζε για να πάρει μια ψήφο, ότι είναι άντρας ξαδέρφης του Μπελέρη. Δηλαδή, εν πάση περιπτώσει, μπορεί να ζήτησε 5.000 γιατί έχει ανάγκη. Και αν τις έδωσε, τι είναι εξαγορά, γιατί διάβασα, λέει η Αλβανίδα υπουργός εξωτερικών, περιμένετε να δείτε τα στοιχεία. Πιθανόν τους παγίδευσαν ή κάποιος μάρτυρας, ποιος ξέρει τι, και έπιασαν. Έχουμε τηλέφωνο του Δένδια στο Ράμα. Νομίζω πήγε ο πρέσβης, τον επισκέφτηκε τους εκεί στη Χιμάρα. Έχουμε δήλωση του Μητσοτάκη. Έχουμε παρέμβαση ευρωβουλευτών. Ενημέρωσε ο Δένδιας, λέει, τον Μπορέλ. Παρ' όλα αυτά δεν τους αφήνουν ελεύθερος. Όταν ρώτησα σε τι αποσκοπεί, μου είπαν ότι υπάρχει μια ακτή 20 χιλιόμετρων, η οποία είναι η ακτή του Δήμου της Χιμάρας, η οποία είναι αξίας πολλών δισεκατομμυρίων. Και όλη αυτή η ακτή είναι χωράφια των Ελλήνων, για τα οποία δεν έχουν για όλα συμβόλαια οι άνθρωποι. Άμα είναι 300 χρόνια την οικογένεια, ξέρω εγώ, Παπά, τότε δεν υπήρχε αλβανικό κράτος. Ποια συμβόλαια και ποια... Εν πάση περιπτώσει, λέει ότι ήδη τα 3 χιλιόμετρα τα πήραν με το έτσι θέλω. Πήραν δηλαδή χωράφια Ελλήνων, η Ελλάδα κοιμάται φυσικά, έχθησαν εκεί περίπου 1.000 σπίτια, βίλες, συμφέροντα
των τυράννων και λέει μόλις προχτές στα καλά καθούμενα μπήκαν οι μπουλντόζες, ξύλωσαν έναν ελαιώνα με ελιές αιώνων και χτίζουν σπίτια σε αυτόν τον ελαιώνα. Όμορο του οικισμού αυτού. Στόχος είναι να φάνε όλη την ακτή. Ένας άλλος στόχος είναι, επειδή αυτή η ακτή είναι πανέμορφη, είναι δηλαδή Ιόνιο, και επειδή έχουν αρκετοί χυμαριώτες βιωσιμότητα οικονομική μέσω αυτής της ανάπτυξης, θέλουν να πλήξουν τη βιωσιμότητα του ελληνισμού της χυμάρας με όλες αυτές τις ενέργειες. Σας είπα τις λεπτομέρειες που μου μετέφεραν και θεωρώ ότι είναι περίπου έτσι. Γιατί συμβαίνουν όλα αυτά? Ακούστε εδώ. Χάνομαι από τα Σκόπια. Χάνομαι από τη Λιβύη. Χάνομαι από την Αλβανία. Αυτά συμβαίνουν γιατί δεν σέβονται την Ελλάδα. Και υπάρχει μία παροιμία στην κοινωνία. Καλύτερα λέει να σε φοβούνται παρά να σε λυπούνται. Εδώ λοιπόν δεν φοβάται κανένας στην Ελλάδα. Κανένας. Με ποια λογική η Λιβύη υπέγραψε το τουρκολιβικό μνημόνιο? Μία χώρα που δεν υφίσταται στην ουσία. Ξέρετε γιατί το υπέγραψε? Διότι ήξερε ότι δεν θα αντιδράσει η Ελλάδα. Ούτε έπαθε τίποτα. Που δεν έπαθε τίποτα. Γιατί τα κάνει τόσα χρόνια το κράτος της Αλβανίας? Προσέξτε. Δεν είμαστε αντίθετοι με τους Αλβανούς. Εγώ έχω μιλήσει ακόμα για στρατηγική σχέση της Ελλάδας με την Αλβανία. Έχω μιλήσει για συνομοσπονδία της Ελλάδας, της Ιταλίας και της Αλβανίας για να κυριαρχήσουμε στο χώρο και να μην μπαίνουν οι άλλοι και να μας κάνουν ό,τι θέλουν. Ούτε τη μελώνη να τραβήξουν από τον νέο δρόμο του μεταξιού, ούτε εμάς να μας λένε αναγνώρισε το Κόσοβο, ούτε την Αλβανία να την κάνουν ό,τι θέλουν. Συνομοσπονδία την έχουμε δοκιμάσει και στο παρελθόν ο ελληνορωμαϊκός πολιτισμός. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, αυτό είναι μια σκέψη. Δεν λέω ότι είναι, ούτε επιμένω ότι είναι σωστή, ούτε ότι απαραίτητο να γίνει. Εν πάση περιπτώσει, ότι είμαι φιλικός στον αλβανικό λαό. Αλλά εδώ μιλάμε για τα εθνικά μας συμφέροντα. Τι κάνουμε δηλαδή? Θα αφήσουμε την Αλβανία, το αλβανικό κράτος, να οδηγεί στη συρρίκνωση τον ελληνισμό της Βορείου Ηπείρου? Δηλαδή, συγγνώμη, εδώ ακόμα και ο Χότζα σε ένα βαθμό τους σεβάστηκε τα μειονοτικά χωριά. Την Χιμάρα τη βγάλαν έξω από το μειονοτικά. Γιατί? Αν δείτε το χάρτη, στόχος είναι να αποκλείσουν τον ελληνισμό από τη θάλασσα. Σου λέει, που ξέρεις τι γίνεται στο μέλλον, αν γίνει κάτι να μην έχουν και ακτές. Εν πάση περιπτώσει, ελπίζω το ελληνικό κράτος να διδαχθεί από αυτό που έγινε στην Χιμάρα και να αναθεωρήσει το ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών και το ελληνικό κράτος να αναθεωρήσει το δόγμα εξωτερικής πολιτικής. Καλύτερα να σε φοβούνται παρά να σε λυπούνται. Καληνύχτα.